ηχθές στη Βουλή με τις Siemens! Kostet 7! Siemens! Το κόλπο όλοι ρε, ξυπνήστε ρε! Ξυπνήστε ρε! Λίγο να κάνετε όλοι έτσι. Κανονικά πρέπει να κάνουμε και μία πρόβα για να δω είμαστε έτοιμοι. 1, 2, 3. Μόλις πούνε και τα νέα μέτρα θα το βγει από μόνο του. Τι φοβό, είμαστε έτοιμοι. σε κανόνισαν σιγά να γλυφτοπούλα με τα βαζίδες τρέξαμε, στη λαϊκή σε πουλήσαν κακούζι με την πουλά κι όμως το αντέξαμε, φταίξαμε, τι να πούμε τι, η Ελλάδα είναι αυτή, τι να πούμε τι, η Ελλάδα είναι αυτή. Εγώ την πονάω τη γυναίκα μου. Τι πονάς πολύ. Καμιά σφαλιάρα, καμιά χρωσιάρα, ιστορία μάτια, είναι και αποπλωμένα σίγουρα. Την υγρασία, πιστεύω να φοράτε παππούς επαφής. Χάσαμε και πάλι μου ζήτησαν